Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και πολύ ξεκούραση. Να μην το ξεχνάτε αυτό. Να φροντίσετε τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε, να του δίνετε το δικαίωμα να ξεκουράζετε. Έτσι δεν είναι? Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Ευγνώμων για την αγάπη σας που μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και εγώ φροντίζω όσο μπορώ περισσότερο να σας την ανταποδίδω. Θέλω να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και να σας ευχαριστήσω για την αγάπη, την εκτίμηση, τη στήριξή σας και την εμπιστοσύνη σας. Να είστε πάντα καλά όπου κι αν είστε. Και φυσικά εννοείται και μια πολύ ζεστή αγκαλιά στην Κύπρο μας. Με πολύ αγάπη. Θέλω αγαπημένες και αγαπημένοι να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όσο κι αν πραγματικά θα το ήθελα, το εννοώ, δεν το λέω έτσι, να μπορούσα να απαντήσω σε όλους γιατί δική σας ιστορία με πολύ μεγάλη χαρά θα το έκανα και το κάνω ως το βαθμό που μπορώ. Και πραγματικά κάποιες φορές μου το γράφετε, το νιώθω γιατί το λέω κι εγώ, ότι είναι σαν να κάνω προσωπικό. Παρόλα αυτά όμως, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος ενδιαφέρεται, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιος έρχεται στη ζωή σου ή ποια, για τους κυρίους της παρέας, και τι σου φέρνει. Εύχομαι τα καλύτερα πάντα μέσα από την καρδιά μου. Λοιπόν, επιλέγετε ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, αμέθιστο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος ή ποια έρχεται στη ζωή σου και τι σου φέρνει. Πολύ δυνατά ξεκινάμε, πολύ δυνατά με μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Και συνεχίζεται στις 4 κάρτες σε 3 μεγάλη αρκάνα, φοβερό. Λοιπόν, έτσι εδώ από τις πρώτες καρτούλες μπορώ να βγάλω τα εξής συμπεράσματα. Έχω την αίσθηση ότι μιλάμε για κάποιον άνθρωπο που ήσασταν μαζί και τώρα έχετε χωρίσει. Αυτός ο άνθρωπος, πιστεύω, σύμφωνα με αυτά που μου λένε οι καρτούλες μου, ότι έχει μετανιώσει για τη συμπεριφορά του, ότι έχει καταλάβει ότι σας έχει αδικήσει και θέλει πάρα πολύ να σας ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία. Λοιπόν, γιατί είναι πάρα πολύ έντονο αυτό. Είναι πάρα πολύ έντονο. Και πιστεύω ότι είναι διατεθειμένος ή διατεθειμένοι να κάνουν το καλύτερο που μπορούν, προκειμένου όντως να είστε και πάλι μαζί. Με έναν τρόπο θέλουν οπωσδήποτε έτσι να αποκατασταθεί μεταξύ σας η επικοινωνία,
πιθανότατα να συζητήσετε εκεί που δεν μιλάτε τώρα, έτσι, να συζητήσετε μεταξύ σας, να επικοινωνήσει ο καθένας σας την αλήθεια του, ούτως ώστε, έτσι, μόνο έτσι μπορεί μία σχέση να υπάρξει, να εξελιχθεί και να κρατηθεί. Σαν προθέσεις δηλαδή είναι εξαιρετικές και επίσης εδώ η καρτούλα αυτή είναι πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ θετική για τα ερωτικά. Βλέπετε πώς γυρίζει πίσω, έτσι. Λοιπόν, δυναμικά έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε από ζώδια το ζώδιο του Ζυγού, το ζώδιο του Λέοντα. Θα ανοίξω και γραμματάκια βέβαια γιατί, σήμερα επιβάλλεται, γιατί θα προσπαθήσω να έχω όσο περισσότερες πληροφορίες μπορώ, για να σας δώσω και εσάς ποιος έρχεται στη ζωή σου ή ποια και τι σου φέρνει. Λοιπόν, έχουμε κάποια στοιχεία μέχρι στιγμής, κάποια ζώδια και επίσης την πληροφορία ότι πρόκειται για κάποιον άνθρωπο που είναι που ήσασταν μαζί κάποια στιγμή, έτσι. Και τώρα προφανώς δεν είστε μαζί, έχει συνειδητοποιήσει πολλά πράγματα για εσάς και προπάντων ότι σας έχει αδικήσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το συνειδητοποιεί ένας άνθρωπος και να καταλαβαίνει ότι δεν φέρθηκε καλά και να θέλει να ξαναεπικοινωνήσετε, να ξαναμιλήσετε με έναν τρόπο. Είναι σαν να νιώθει αυτός ο άνθρωπος, σαν να νιώθει αυτός ο άνθρωπος ότι είστε το λιμανάκι του. Πολύ θετικό αυτό. Το θέμα είναι αν το νιώθετε κι εσείς βέβαια, αλλά αυτό το ξέρετε εσείς. Εμείς εδώ δεν εξετάζουμε αυτό σήμερα. Εξετάζουμε την άλλη πλευρά. Αστέρι, η ελπίδα του είναι εκεί, αλλά από την άλλη νιώθει και να τον πιέζει και ο χρόνος, έτσι. Και εκεί χάνεται, παιδιά, κάπου. Χάνεται μέσα σε ένα λαβύρινθο προφανώς σκέψεων και προβλημάτων που ίσως υπήρχαν μεταξύ σας και βεβαίως εξ αρχής οδήγησαν και στο χωρισμό σας. Κάτι, γιατί δεν μπορεί μια σχέση να είναι τέλεια, ροδόσπαρτη και να χωρίσουμε, δεν γίνονται αυτά. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Τι απάντηση είναι αυτή εδώ, Λοιπόν, να ξέρετε ότι είναι μια κάρτα που πολλές φορές μπορεί να σημαίνει και επανασύνδεση. Είναι μια υπέροχη κάρτα, είναι η κάρτα την οποία θέλουμε πάντοτε να βλέπουμε σε αισθηματικά ανοίγματα και αν θέλετε μας δίνει και απάντηση όσον αφορά στο τι σας φέρνει στη ζωή σας. Σας φέρνει αγάπη λοιπόν. Αγάπη, ισορροπίες, αμοιβαιότητα, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Τι να σας πω, τόσο που φοβάμαι να ανοίξω παρακάτω κάρτες. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι είναι η απάντηση αναφορικά με το λαβύρινθο που είδαμε. Ήμουν σίγουρη ότι αυτό είχε να κάνει με σκέψεις του ανθρώπου αυτού και εδώ έρχεται και επιβεβαιώνεται. Υπάρχουν λοιπόν σκέψεις οι οποίες τον βασανίζουν πάρα πολύ. Μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος έτσι υπεραναλυτικός και αυτό επίσης, δημιουργεί προβλήματα. Έτσι, υπερανάλυση ποτέ δεν ωφέλησε κανέναν. Τουναντίον δημιουργεί προβλήματα γιατί μπορεί να μεγενθύνουμε τις καταστάσεις και να μην ανταποκρίνεται αυτό στην πραγματικότητα. Το θέμα το σημαντικό είναι ότι βρίσκει έτσι τον τρόπο και πολεμά τους δαίμονές του. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό.
είτε τα προβλήματα κάπως τα βλέπει, τα αντιμετωπίζει διαφορετικά, κάτι πάντως βρίσκει έτσι μία άκρη πολύ πολύ σημαντική. Εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία αναφέρεται στον άνθρωπο που πολλές φορές μοιάζει να είναι και παντελώς αδιάφορος. Δηλαδή, μπορεί εσείς, ένας από τους λόγους που σας οδήγησαν στο χωρισμό, να είναι ότι εσείς του δίνατε αγάπη, του δίνατε έτσι πολλά πράγματα και ήταν σαν αδιάφορος, σαν, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Και φαίνεται ότι όλα αυτά πλέον θέλει να τα αλλάξει. Γιατί του λείπεται πάρα πολύ ή της λείπεται πάρα πολύ, δεν μπορεί να αντέξει το χωρισμό σας και γι' αυτό το λόγο ακριβώς έχουμε αυτήν την υπέροχη κάρτα. Άρα λοιπόν, στο πολύ όμορφο και πολύ αισιόδοξο άνοιγμά σας, γιατί όταν ξεκινάω να ανοίγω τις καρτούλες σας και έχω πρώτη κάρτα τη δικαιοσύνη, για μένα είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα ότι πραγματικά έτσι, ο άνθρωπος αυτός έχει συνειδητοποιήσει ότι σας έχει αδικήσει, ότι δεν φέρθηκε καλά, ότι δεν έκανε σωστές επιλογές, όλα αυτά. Ότι δεν κράτησε ισορροπίες, έτσι, οτιδήποτε μπορεί να αντιστοιχεί στην κάθε περίπτωση. Και επιθυμεί πάρα πολύ να συμφιλιωθείτε και να αποκατασταθεί η επικοινωνία μεταξύ σας, να πείτε την αλήθεια σας, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα προκειμένου να είστε και πάλι μαζί και να είστε καλά μαζί. Και παρόλο που φαίνεται ότι κάποιες στιγμές μπορεί να χάνετε μέσα σε λαβύρινθους σκέψεων, μπορεί να και στη θλίψη, έτσι, εδώ η καρτούλα που σας έδειξα αυτή εδώ δείχνει θλίψη, ακόμα και κατάθλιψη. Παρόλα αυτά βρίσκει τη δύναμη, νικάει τους δαίμονές του ή τους δαίμονές της και εδώ έχουμε αυτή την υπέροχη κάρτα που το εύχομαι ολόψυχα, ειλικρινά σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Έτσι να εξελιχθεί η κατάσταση, να επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος με αυτές τις υπέροχες αλλαγές, με αυτές τις βαθιές συνειδητοποιήσεις και αυτή την υπέροχη κάρτα βεβαίως που δηλώνει, είπαμε, αμοιβαιότητα, ισορροπίες. Και βέβαια να σας πω και την ερμηνεία από την Ταρό των Δρύδιδων που μιλά για το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Το απόλυτο. Και όπως σας είπα, κάποιες φορές, πολλές φορές, η κάρτα δηλώνει και την επανασύνδεση. Οπότε με το καλό να ορίσει στη ζωή όσων το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποια έρχεται στη ζωή σου και τι φέρνει, τι σου φέρνει. Έχουμε μία καταπληκτική κάρτα, υπέροχη κάρτα, γιατί είναι η κάρτα η οποία δηλώνει τους ανθρώπους που εμείς επιλέγουμε να έχουμε ως οικογένειά μας. Είναι βεβαίως μια κάρτα γάμου, είναι μια κάρτα που δηλώνει οικογενειακές συγκεντρώσεις κλπ. Δεν ξέρω τώρα αν αυτό το μήνυμα, αυτή η καρτούλα πετάχτηκε γιατί κάποιος από εσάς είναι παντρεμένος και ή η άλλη πλευρά που μπορεί να έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο κατά νου είναι σε γάμο, δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος
Ή βεβαίως, επειδή στην κλασική ταρό απεικονίζεται με ένα ουράνιο τόξο το οποίο το σχηματίζουν 10 κούπες και μπορεί να δηλώνει και αυτό, ότι πέρασε πια έτσι, η θύελλα, πέρασε η καταιγίδα και η σχέση από εδώ και πέρα θα βαδίσει σε ένα εντελώς διαφορετικό μονοπάτι της αγάπης, της ηρεμίας, των πολύ όμορφων συναισθημάτων που φέρνει το 10 κούπα. Για να δούμε. Για κάποιους σίγουρα είναι αυτό το μήνυμα, έτσι, δεν το θεωρώ, τίποτα δεν θεωρώ τυχαίο. Λοιπόν, και εδώ έχω μια πρώτη απάντηση για κάποιους από εσάς, δεν το πιστεύω ότι για όλους ισχύει, ότι ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο ή είστε εσείς σε γάμο ή γενικότερα, δεν είναι μόνο για το γάμο εδώ, αναφέρεται σε μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις. Που μπορεί οι οικογένειες να έχουν αντιρρήσεις, που μπορεί να υπάρχουν μεγάλες διαφορές ηλικίας, οτιδήποτε, διαφορετικές θρησκείες, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα κομμάτι και το άλλο μπορεί να μας δείχνει, να μας δηλώνει ότι κάποιοι από εσάς είστε πάρα πολύ στρεσαρισμένοι. Και αυτό, αγαπημένες και αγαπημένοι, αν ισχύει για κάποιους από εσάς, θα πρέπει κάπως να βρείτε τον τρόπο να το ηρεμήσετε μέσα σας, γιατί κάνει πάρα πολύ κακό στην υγεία μας το στρες. Έχουν συνδεθεί πάρα πολλές ασθένειες και πάρα πολλά αυτοάνοσα με το στρες. Λοιπόν, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί έχετε φιγούρες, δύο φιγούρες εδώ έχουμε, δηλαδή έχουμε δύο ζώδια, έχουμε τον Αυτοκράτορα με τον Κρυό και έχουμε και το Βασιλιά Σπαθί, το ζώδιο του Υδροχόου. Για κάποιους παιδιά ισχύει, γιατί δεν μπορεί να βγαίνουν συνέχεια διαρκώς κάρτες που υποδεικνύουν την παράλληλη σχέση, έτσι, ή την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Τυχαία δεν το πιστεύω. Παρ' όλα αυτά, μέσα στην Άνοιξη, που είναι πάρα πολύ κοντά οι μέρες αυτές, για εσάς που με ρωτάτε χρόνους, που δυσκολεύομαι πάρα πολύ να σας δώσω χρόνους, μια και η ταρό δεν έχει χρόνους εκτός από ελάχιστες κάρτες. Όταν συναντάμε τέτοιες κάρτες πάντα το αναφέρω. Εδώ λοιπόν έχουμε τον Τρελό, το καινούριο ξεκίνημα, άρα και είναι μια κάρτα που αναφέρεται στην Άνοιξη ως εποχή. Λοιπόν, άρα κάτι πολύ σύντομο, γιατί ο Μάιος τελειώνει σιγά σιγά. Και δίπλα έχουμε ο Τρελός, συγγνώμη να ολοκληρώσω αυτό πρώτα, αναφέρεται σε καινούργια ξεκινήματα, άρα έρχεται κάτι, έρχεται. Δίπλα έχουμε έναν Αυτοκράτορα και ο Αυτοκράτορας μας κάνει πάρα πολύ συχνά την τιμή να εμφανίσει τα ανοίγματά μας, δεν έχω κανένα παράπονο, όπως και ο Βασιλιάς Σπαθί βέβαια. Έχουμε λοιπόν εδώ τον Αυτοκράτορα, ο οποίος είπαμε αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Κρυού, ένας άνθρωπος έτσι, πάρα πολύ δυνατός, ο άνθρωπος της τάξης, των στρατιωτικών αρετών. Μπροστά το συναίσθημα, πίσω η λογική, αρχέτυπο του πατέρα, ασκεί μεγάλη επιρροή στις ζωές των ανθρώπων. Μπορεί κάποιες φορές έτσι δηλώνει, μάλλον συνήθως δηλώνει κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας. Εδώ πιστεύω ότι προφανώς και εδώ μάλλον και σε αυτό το άνοιγμα έχουμε να κάνουμε με κάποιον άνθρωπο που ήδη γνωρίζετε, και έχουμε αυτή την πάρα πολύ ωραία κάρτα εδώ στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί βλέπετε ότι αυτή η κυρία γυρίζει πίσω με το καλάθι της γεμάτο. Πολύ πολύ σημαντικό. Είναι σαν ο άνθρωπος αυτός, έτσι, να έχει συνειδητοποιήσει ότι εσείς έχετε προσφέρει πάρα πολλά και σκέφτεται ότι έχει έρθει η στιγμή να αντίστοιχα να προσφέρει και αυτός με τη σειρά του. Για να ανοίξουμε και γραμματάκια.
Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, ταφ, χ, γιώτα, γάμα, αλφα, όμικρο. Και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι θα δούμε, τι γίνεται. Επί της ουσίας βέβαια η αλήθεια είναι ότι έχουμε αρκετές απαντήσεις, έτσι, και για το καινούριο ξεκίνημα, ότι έρχεται στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος με τα χαρακτηριστικά που σας έχω πει, και ένστολος μπορεί να είναι, γιατί είπαμε στρατιωτικές αρετές, μπορεί να ασχολείται με στρατιωτικά επαγγέλματα ή με αστυνομικά επαγγέλματα ή και με δικαστικά και δικηγόρος και με οτιδήποτε έχει να κάνει με το λόγο και τη λογική, και τα ίδια ισχύουν, μπορεί να διαφέρουν ως ενέργειες, εδώ έχουμε φωτιά, ας πούμε, κρυό, και εδώ έχουμε αέρα, υδροχό. Παρόλα αυτά όμως και οι δύο είναι πάρα πολύ πειθαρχημένοι. Έχουμε αρκετά κοινά. Λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα, και στα επαγγέλματα που επιλέγουν επίσης έχουμε κοινά. Οπότε ίσως μιλάμε για το ίδιο πρόσωπο, έτσι, και ήρθε να μας δώσουν και κάποιες περαιτέρω πληροφορίες οι κάρτες. Λοιπόν, νομίζω ότι δυσκολεύεται πάρα πολύ, δεν ξέρω αν και για κάποιους ισχύει ότι μπορεί να έχουν περάσει και μία ασθένεια. Φαίνεται όμως ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και πολύ πολύ σύντομα. Πιστεύω θα έχετε μήνυμα, παιδιά, από την άλλη πλευρά, θα έχετε επικοινωνία με την άλλη πλευρά, και αυτή την πρόταση που έχουμε πει για το καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Οκ, για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, ο βασιλιάς Σπαθί δεύτερη φορά, ανοίγουμε το βασιλιά Σπαθί, και επίσης εξακολουθώ να ανοίγω κάρτες οι οποίες μιλούν για σχέσεις μη κοινωνικά αποδεκτές. Εντάξει, άρα πολύ έντονο για κάποιους. Μήπως έχουμε να κάνουμε με δύο διαφορετικούς ανθρώπους εδώ. Σκέφτομαι και αυτό και προβληματίζομαι και θα ζητήσω διευκρίνηση στο βασιλιά Σπαθί, γιατί έχω την εντύπωση ότι μιλάμε για δύο διαφορετικούς ανθρώπους, γιατί έχουμε κάπως διαφορετικές ενέργειες εδώ στις τελικές κάρτες, τις τελευταίες που έχω ανοίξει. Οπότε θέλω να το διευκρινίσουμε αν είναι το ίδιο πρόσωπο, ναι ή όχι. Ξεκάθαρη απάντηση, όχι, δεν είναι το ίδιο πρόσωπο. Οπότε εντάξει, μέσα ήταν αυτό που ένιωσα. Άρα, παιδιά, πολύ καλύτερη κατάσταση είναι με τον Αυτοκράτορα. Σας το λέω ξεκάθαρα, γιατί εδώ εμφανίστηκε δεύτερη φορά ο βασιλιάς Σπαθί και βλέπω ότι υπάρχουν προβλήματα. Εάν αναφερόμαστε όντως σε κάποιον άνθρωπο που είναι παντρεμένος, να ξέρετε δεν θα χωρίσει. Ναι, νιώθει, έχει συναίσθημα για εσάς. Ναι, νιώθει ενοχές, στεναχώρια, θλίψη, γιατί η σχέση σας δεν πήγε καλά, δεν εξελίχθηκε όπως την ονειρευτήκατε. Παρόλα αυτά, σας το λέω και πάλι, αν είναι παντρεμένος δεν θα χωρίσει. Γιατί είναι τόσο πολύ πειθαρχημένος και τόσο πολύ στοχευμένος που δεν μπορεί να χαλάει και την εικόνα του. Μπορεί να έχει βάλει κάποιο πολύ υψηλό στόχο και δεν τον ρισκάρει το στόχο, να ξέρετε. Ενώ εδώ με τον Αυτοκράτορα είδαμε πολύ πιο δυνατές και πιο θετικές κάρτες, γιατί έχουμε το καινούριο ξεκίνημα, γιατί έχουμε τη συνειδητοποίηση ότι έχετε προσφέρει ήδη πάρα πολλά εσείς και ότι έχει έρθει η στιγμή να πάρετε κι εσείς κάτι πίσω. Εντάξει, οπότε εσείς επιλέγετε πάντα, εννοείται, αλλά εδώ έτσι κι αλλιώς δεν βλέπω και επιστροφή. Για τον Αυτοκράτορα βλέπω επιστροφή. Γιατί ο βασιλιάς Σπαθί μπορεί να θέλει, αλλά φαίνεται ότι τελικά τα εμπόδια δεν μπορεί να τα ξεπεράσει και να επιστρέψει κοντά σας. Και
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος έρχεται στη ζωή σου και τι σου φέρνει. Μάλιστα. 2 εκ διαμέτρου αντίθετες κάρτες. Ένας υπέροχος άσος που μιλάει για ξεκινήματα. Και εδώ έχουμε τα τελειώματα. Βέβαια θα μου πείτε ότι πολλές φορές, έτσι, όταν τελειώνει κάτι, όταν κλείνει μια πόρτα, πώς το λέμε, ανοίγει μια καινούρια. Και μπορεί αυτό να είναι το μήνυμα για κάποιους από εσάς. Το οριστικό τέλος μιας ιστορίας αισθηματικής, η οποία δεν εξελίχθηκε καλά, πόνος, προδοσία, πολύς πόνος, πάρα πολύς πόνος. Αλλά εδώ φαίνεται κάτι πάρα πολύ ωραίο, ρε παιδιά, να έρχεται με αυτό τον υπέροχο άσο. Για να δούμε, για να δούμε. Λοιπόν, εδώ εσείς μες στο πάθος μου είστε, έτσι, μες στο πάθος. Γιατί βεβαίως η κάρτα βάση είναι δική σας καρτούλα και μας δείχνει πιθανότατα το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα, σε τι φάση ζωής βρίσκεστε και πιστεύω ότι προφανώς έχετε βάλει και κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο κατά νου και νιώθετε έτσι ένα πολύ πολύ έντονο ερωτικό πάθος προς αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται από την άλλη πλευρά και αν είναι αυτός ο άνθρωπος που περιμένετε. Παιδιά, πραγματικά είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει αυτές τις μέρες και σήμερα ιδιαιτέρως. Το να ξεκινάω να κάνω ένα άνοιγμα και να βλέπω οι πρώτες πληροφορίες που παίρνω να αφορούν παράλληλες σχέσεις, έτσι, ή μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις ή ηθικά διλήμματα και ανταγωνισμό και ένας χαμός γίνεται εδώ πέρα στο δικό σας το άνοιγμα και βεβαίως αναφερόμαστε σε ένα άλλο πρόσωπο τώρα, έτσι. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων και εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου. Πολύ μεγάλα διλήμματα έχει αυτός ο άνθρωπος και ηθικά διλήμματα και γενικά νομίζω ότι ακριβώς λόγω των πάρα πολλών δυσκολιών που μπορεί να προκύψαν στην ιστορία σας, έτσι, στη σχέση σας, σαν να έφυγε, να απομακρύνθηκε, δεν φαίνεται δηλαδή να ήταν τότε τουλάχιστον που ήσασταν μαζί, να είχε αν θέλετε την ωριμότητα ή τη δύναμη να κάτσει, να παλέψει και να αγωνιστεί για τη σχέση σας. Και είναι σαν να έφυγε. Λοιπόν, όμως παρόλα αυτά φαίνεται ότι και νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη και σας σκέφτεται πάρα πολύ και προσπαθεί να βρει έναν τρόπο να επιστρέψει κοντά σας. Έχει πολύ μεγάλα διλήμματα, έτσι πραγματικά είναι σαν να στέκεται μπροστά σε ένα σταυροδρόμι και δεν ξέρει ποιον δρόμο να επιλέξει. Μεγάλος προβληματισμός. Λοιπόν, φυσικά εννοείται θα ανοίξουμε αρκετές καρτούλες ακόμα, μη μου ανησυχείτε, τα ζώδια τα είπαμε μέχρι στιγμής έτσι δίδυμος και παρθένος, αυτά έχουμε. Και πάμε να δούμε γραμματάκια και μετά να συνεχίσουμε. Ωραιότατα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά ταφ, ύψιλον, όμικρον, κάπα, νι, μη, γάμα. Για να συνεχίσουμε να δούμε τι θα γίνει τελικά. Θα το ξεπεράσει το δίλημμα, θα βρει ποιον δρόμο θέλει να πάρει.
Και αυτά τα ποντίκια αν δεν τα ανοίξουμε μια μέρα. Φαίνεται όμως ότι πήραμε ένα πρώτο πολύ θετικό μήνυμα εδώ από την κυρία Λένορμαν, γιατί οι ανθοδέσμοι πάντοτε είναι έτσι ένα μήνυμα αγάπης, μια προσφορά αγάπης, μια πρόταση. Πολύ ωραία καρτούλα, εξαιρετική. Λέτε να τα βάλει τα ποντίκια στην άκρη. Εδώ όμως έχουμε αναφορά σε οικογενειακό σπίτι, οπότε πάλι βρισκόμαστε στο δίλημμα εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε και τι... Όπα. Προσθέθηκε και το ζώδιο του Λέοντα εδώ με του βασιλιά μπαστούνι. Μάλιστα. Οκ. Εδώ έχουμε, να ξέρετε, έναν άνθρωπο πάρα πολύ δυναμικό. Βεβαίως εννοείται ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Δεν έχει όμως, αν θέλετε, τη βιασύνη ή την ανυπομονησία που χαρακτηρίζουν όλες τις υπόλοιπες κάρτες, τις φιγούρες τουλάχιστον στα μπαστούνια, γιατί εδώ έχουμε ωριμότητα, έχουμε υπομονή. Αυτός καταστρώνει τα σχέδιά του με την ησυχία του και δεν βιάζεται ποτέ. Είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες, δεν φυλακίζεται σε σχέσεις, να το ξέρετε. Θέλει πάντα να διατηρεί ένα βαθμό ανεξαρτησίας. Του αρέσουν και τα παιχνίδια εξουσίες επίσης, να ξέρετε. Έχει και αυτό τις ιδιαιτερότητές του, όπως έχουμε όλοι μας άλλωστε. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις έχουμε και χαίρομαι πολύ. Πιστεύω ότι κυρίως σε πρόσωπο αναφέρεται ο βασιλιάς. Έτσι. Γιατί είμαστε στις ίδιες ενέργειες. Έχουμε φωτιά. Και κοιτάξτε τώρα εδώ, βλέπετε που υπάρχουν δύο άνθρωποι στην κάθε κάρτα. Πάρα πολύ σημαντικό, σας το δείχνω γιατί στην κλασική ταρό υπάρχει ένας εδώ μόνος του και ένας εδώ μόνος του. Το μήνυμα είναι πάρα πολύ ωραίο για αυτήν εδώ την κάρτα, γιατί δείχνει ότι πιστεύει, έτσι, ότι μαζί μπορείτε και μάλιστα νάτι. Για του λόγου το αληθές την έχουμε ξανανοίξει, εντάξει τα έκανα λίγο εδώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, την έχουμε ξανανοίξει αυτή την κάρτα, τη βλέπετε, αυτή είναι μόνος του. Εδώ δεν είναι μόνος του. Άρα έχουμε πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα και πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις. Διότι δηλώνεται ξεκάθαρα ότι το συνειδητοποιεί, το καταλαβαίνει, το παίρνει απόφαση και λέει εμείς οι δύο μαζί μπορούμε και να θεραπεύσουμε ο ένας τις πληγές του άλλου και μπορούμε οι δύο μαζί να κατακτήσουμε και τον κόσμο ολόκληρο. Αρκεί να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει κατανόηση, να υπάρχει εμπιστοσύνη και όλες αυτές οι πάρα πολύ όμορφες και πολύ ψηλές αξίες που μπορούν να κάνουν ένα ζευγάρι να είναι μαζί για πολύ μεγάλο διάστημα και για πάντα. Γιατί όχι. Άρα, θα ζητήσω μία τελευταία διευκρίνηση, ρε παιδιά. Αν αυτός ο βασιλιάς εδώ, γιατί έχω την αίσθηση, ξέρετε, όπως κοιτάω τις κάρτες, έχω την αίσθηση ότι εδώ είναι κάτι καινούργιο που έρχεται στη ζωή σας. Και ναι, λοιπόν, κοιτάξτε, δεν πρόλαβα καν να πιάσω τις κάρτες στα χέρια μου. 2 πετάχτηκαν και οι 2 είναι ναι. Είναι κάτι καινούριο λοιπόν. Ήθελα ευτυχώς κιόλας που τελευταία στιγμή ήθελα να το διευκρινίσω. Είναι κάτι καινούριο. Αυτό το παλιό θα μείνει εκεί στο δίλημά του, παιδιά. Θα μείνει στο δίλημά του, ας κάνει ό,τι θέλει, γιατί εδώ έρχεται κάτι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή σας. Έτσι, δεν το συζητώ καθόλου. Αστέρι και τροχός της τύχης πετάχτηκαν και οι 2 είναι κάρτες μεγάλη αρκάνα και πολύ δυνατές κάρτες, μεγάλες αλλαγές,
ελπίδα, θεραπεία. Θεραπεία έχει και εδώ, έτσι. Άρα λοιπόν σίγουρα έχουμε, είναι ένα καινούριο πρόσωπο εδώ που έρχεται στη ζωή σας και αυτό είναι το σημαντικό και αυτό πρέπει να κρατήσετε όσες και όσοι το επιθυμείτε φυσικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.